Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκια για σάντουιτς. Θα τα λατρέψετε, είναι πανεύκολα, δεν θα σας πάρει πολύ χρόνο, μόνο η χρόνια αναμονής, εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Όπως σας είπα, η συνταγή είναι πολύ εύκολη, έτσι. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα 500 γραμμάρια νερό, 15 γραμμάρια μαγιά, 30 γραμμάρια ζάχαρη, θα ανακατέψουμε. Εάν σας ενοχλεί η ζάχαρη μπορείτε να την αφαιρέσετε τουλάχιστον 10 γραμμάρια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, 800 γραμμάρια αλεύρι, το οποίο θα το κοσκινήσουμε λίγο. Θα ανοίξουμε μία τρυπούλα. Θα βάλουμε 40 γραμμάρια ελαιόλαδο, 15 γραμμάρια αλάτι και θα ζυμώσουμε. Θα μαζέψουμε λιγάκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Η ζύμη σας θα κολλάει λιγάκι, έτσι. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο στη λεκάνη μας, ακουμπάμε, σκεπάζουμε μία πατσετούλα και αφήνεται τουλάχιστον για μία ώρα. Μία ώρα μετά έχει φουσκώσει το ζυμαράκι μας. Θα ζυγίσουμε. ...700 γραμμάρια το κάθε ζυμάρι μας. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι που έχει γίνει, Αυτό θα το αφήσουμε στην άκρη. Απλώνουμε το ζυμάρι μας.
Παίρνουμε δύο φόρμες. Αν δεν σίγουρα δεν θα έχετε τέτοια φόρμα, δεν μας πειράζει καθόλου. Θα βάλετε δύο φόρμες του κέικ. Έτσι. Όμως μια χαρά θα κάνετε και με τις φορμίτσες που έχετε στο σπίτι σας για κέικ. Έχω λαδώσει καλά τις φορμίτσες μου. Θα σας δείξω τώρα το αποτέλεσμα. Περιμένετε. Βλέπετε, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Τώρα θα μου το αφήσετε πάλι να ξεκουραστεί. Σκεπάζουμε πάλι. Βάζουμε σε ένα ζεστό σημείο και το αφήνετε μέχρι να πάρει τα πάνω του. Να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιτάξτε τι ωραία έχουν φουσκώσει. Λοιπόν, ανάβουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αέρα ή 190 βαθμούς αντιστάσεις. Θα ψεκάσουμε λιγάκι. Θα το βάλουμε στο σαμάκι. Λοιπόν, πάμε να φουρνίσουμε τώρα, όπως σας είπα, 180 βαθμούς αέρα ή 190 αντιστάσεις για 30 με 40 λεπτά. Λοιπόν, τα ψωμάκια μας είναι έτοιμα. Να τα φτιάξετε, γίνονται φανταστικά. Έτσι, τώρα θα τα αφήσουμε να κρυώσουν και θα τα κόψουμε μετά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!